Τι με βάζει να κάνω. Τέτα μου, γεια σου και χαρά σου. Χρόνια πολλά. Και χρόνια πολλά. Είσαι καλά. Και όλες τις γυναίκες, Σήμερα είναι Καλώς όρισες, τι κάνεις. Ωραία. Θα κάνουμε απαλό δέρμα. Έτσι πρέπει. Σε σημεία, από ό,τι έχω καταλάβει, τα οποία είναι δύσκολα σημεία. Δεν είναι απλώς δύσκολα σημεία, ίσως δεν δίνουμε ιδιαίτερη σημασία. Κάνουμε γρήγορα μπάνιο. Αυτά τα σημεία. Ναι, κοίταξε να δεις. Να, τώρα όπως είναι ξαπλωμένη εδώ η κοπέλα, εδώ το σημείο αυτό και στο κρεβάτι όταν κοιμόμαστε, τρίβεται στα σεντόνια. Εδώ αυτό τρίβεται με τα ρούχα. Η φτέρνα καλά, ταλαιπωρείται κάθε μέρα αφού φοράμε τα παπούτσια. Σημεία τέλος πάντων που έχουν περισσότερη ξηροδερμία. Μπράβο. Σωστά. Σωστά, είναι καθαρά θέμα ξηροδερμία. Λοιπόν, τώρα στους αγκώνες να δώσουμε μία, εδώ, έτσι να είναι λευκό το δέρμα σου, αλλά σε ανθρώπους που είναι πιο μαυριδερό, τι μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να κάνουμε. Αυτό το χρώμα. Ποιο το χρώμα? Ναι. Εδώ εντάξει, είναι και νέα κοπελίτσα, αλλά συνήθως στις μεγαλύτερες ηλικίες εδώ συσσωρεύεται επειδή δεν πίνουμε νερό, λόγω φαρμάκων, γίνεται λίγο πιο σκούρο. Και είναι και ενοχλητικό, έτσι, φυσικά. Τι μπορούμε να κάνουμε? Το λεμόνι το ξέρουμε, έτσι. Το απλό το λεμονάκι. Πάρε μια λεμονόκουπα και άρχισε να την κάνεις έτσι γύρω. Μπράβο. Αυτό κάνει λεύκανση. Γιατί το λεμόνι είναι όξινο, ναι. Όπως μου είπανε και στο μαναβού πάνω και το λάιμ. Να κάνω εγώ. Το λάιμ το κάνει. Το λάιμ γιατί? Είναι πιο όξινο από το λεμόνι. Μπράβο, έτσι. Είναι περισσότερο για το χρώμα αυτό. Άρα λεμονόκουπα, ναι. Αυτό επειδή έχει λευκαντικές ιδιότητες. Έτσι. Ο άλλος τρόπος βέβαια, αν δούμε ότι δεν γίνεται τίποτα. Αν είναι σκληρό, τι κάνει? Αν είναι σκληρό, αμέσως θα κάνουμε λίγο peeling. Πάλι με θετικό τρόπο. Με τι? Με ζαχαρίτσα. Έτσι. Με ζάχαρη μαύρη. Πού να αγοράζεις τώρα? Όχι, εύκολη είναι η ζάχαρη μαύρη. Ναι, όχι, λέω που να αγοράζεις peeling και γραφό. Θα το φτιάξουμε μόνες μας, δεν πειράζει. Μαύρη ζάχαρη και τι άλλο θα βάλουμε λίγο μαύρη ζάχαρη. Ναι. Το λαδάκι, το ελαιόλαδο, το ηλιέλαιο, συγγνώμη, ή ελαιόλαδο. Το βάλω εγώ. Ωραία. Βάλε λίγο ζαχαρίτσα, λίγο ελαιόλαδο. Εδώ. Λίγο ηλιέλαιο. Η μαύρη ζάχαρη είναι πιο χοντρή, έτσι. Από την άσπρη ζάχαρη. Την άσπρη ζάχαρη μπορούμε να τη βάλουμε επειδή η κόκκινη είναι πιο λεπτή σε παλάμες και κάτω από τις στέρνες, επειδή είναι λεπτό το δερματάκι. Ενώ τη μαύρη ζάχαρη, επειδή αποτελείται από νερό, μέταλλα, σίδηρο, ασβέστιο, μαγνήσιο, είναι ακατέργαστη, φυσικό προϊόν 100%. Και ο συνδυασμός μελισσας με κρυστάλλους είναι από το ζαχαροκάλαμο και το τι κάνει. Λοιπόν, και αν θέλουμε βάζουμε και μία σταγονίτσα για να έχει έτσι λίγο μυρωδιά, μία-δύο σταγονίτσες πορτοκάλι. Τι είναι, χυμάς πορτοκάλι? Χυμάς πορτοκάλι, ναι. Και το έχεις αποθηκευμένο σε μπουκαλάκι? Το έστρεψα και το έβαλα εκεί. Δεν υπάρχει. Επειδή έχει κάλιο, ασβέστιο, φόσφορο και όλες τις βιταμίνες. Λοιπόν, και αφού κάνουμε το μείγμα. Με το χέρι θα χρησιμοποιήσεις κάτι? Μόνο χέρι. Παίρνουμε λίγο στο χέρι μας και θα το κάνουμε έτσι, σιγά. Βρέσεις πρώτα τον αγκώνα? Όχι. Γιατί θέλει μπράβο στεγνό δέρμα, γιατί ζάχαρη λιώνει. Οπότε και μετά μας βοηθάει και δεν έχει νόημα. Άρα πολλές φορές μου λένε μου κάνω ενώ είναι το ντους. Κάτω και μόνοι σου. Εύκολο είναι. Και το ίδιο γίνεται. Ενώ τρέχει το νερό, λιώνει. Το ίδιο γίνεται εδώ και στα γόνατα. Έτσι. Βλέπουμε και τις καρδούλες μας. Μπράβο. Τώρα μπορούμε να αντικαταστήσουμε τη ζάχαρη τη μαύρη με το λεμόνι που έχει εξίσου πολλές βιταμίνες και είναι όξινο, άρα έχει και το λευκαντικό. Ναι, αλλά δεν κάνει το λεμόνι. Όχι, ο συνδυασμός μέσα αντί για πορτοκάλι θα βάλουμε λεμόνι. Μάλιστα. Άρα βάζουμε μαύρη ζάχαρη ή αμυγδαλέλαιο, ελαιόλαδο ή ηλιέλαιο που είναι και από καρπό ηλιόσφορου, έτσι με βιταμίνη Ε που έχει ευεργετικές ιδιότητες με το λεμόνι. Και αν θέλουμε, εδώ που έχει είναι. Θα δείξω μέσα. Και αν αντικαθιστούμε αν θέλουμε ή το λεμόνι ή το πορτοκάλι με χαμομηλάκι που κάνει και καλό στο δέρμα. Και απλώς κάνουμε τριβή. Ωραία. Έτσι. Αυτό είναι. Κρατάμε τη μαύρη ζάχαρη με λαδάκι και όλα τα άλλα τα αλλάζουμε. Το πίσω και να σου πω και εγώ λιγάκι. Πες μου τι είναι αυτά τα ωραία σαπουνάκια. Λοιπόν, αυτά περιέχουν λούφα τα σαπούνια με διάφορες μυρωδιές. Πλάκα προϊόν. Μπράβο. Και αντί να κάνουμε όλα αυτά, τα παίρνουμε λοιπόν έτοιμα. Αυτό το σαπούνι είναι σαπούνι με λούφα. Είναι ενσωματωμένη λούφα. Πολύ ωραίο, έτσι. Η λούφα είναι ότι καλύτερο για το peeling. Βέβαια. Η λούφα να πούμε είναι αυτό. Είναι αυτό ακριβώς. Λοιπόν, και όταν δεν φτάνουμε για να καθαρίσουμε την πλάτη μας. Ναι. Αυτό τι κάνει, το ξέρετε όλοι, έτσι. Και αυτό έχει το χερούλι. Είναι το γερό στην πλάτη, έτσι. Και εδώ και κάνει και πολύ καλό στην κυταρίτιδα. Τι εννοείς που άλλο? Παντού. Λοιπόν, παντού. Μην με προκαλείτε. Άρα το βρέχουμε αυτό. Ναι, αυτό το βρέχουμε πάντα για να γίνεται πιο μαλακό.
Και για να μην μαζεύει μύκητες και μικροοργανισμούς, θα τα αφήνουμε να στεγνώνει πάρα πολύ καλά. Τη λούφα λες. Τη λούφα, ναι. Εγώ λέω το σαπούνι με τη λούφα δεν το κάνουμε. Το σαπούνι είναι καθαρό σαπούνι, δεν κάνει τίποτα αυτό. Όπως πλενόμαστε κανονικά. Όχι, όχι καθόλου. Τότε γιατί έχει τη λούφα. Μαλακώνει αυτό. Είναι πιο σκληρό για αυτά τα σημεία. Συνδυασμό, δηλαδή, αν θέλουμε ένα απαλό σαπούνι, παίρνουμε από χαμομήλι που είναι πολύ αγνό. Όχι, αλλά αν θέλουμε και αυτά τα σημεία. Μόνο για αυτά τα σημεία με τη λούφα. Εδώ κάνει peeling. Κάνει peeling. Ναι. Εγώ θέλω λίγο να το βρέξω. Να το βρέξουμε. Έχει νεράκι εδώ, εδώ. Έχει νεράκι. Έχει νεράκι εδώ. Και για τα μωράκια. Όντως είναι σκληρό. Δεν είναι όπως είναι η λούφα, αλλά είναι σκληρό. Ωραία. Ωραία, και το ξεβγάζουμε, ναι. Θέλω να δω πώς σκληρό είναι. Και μένει και η μυρωδιά που μας κάνει καλό, έτσι. Τέλεια. Βέβαια στα μωρά και τα παιδάκια που είναι στην εφηβεία που αρχίζουν και δεν μπλένονται, έχουμε ένα θεματάκι εκεί συνήθως. Έτσι. Τα παιδάκια, ειδικά τα αγόρια, περνάνε ένα διάστημα εκεί από 12 έως 14 πολύ ασχολούνται. Και δεν θέλουν να πληθούν, έχουν μία αντίδραση. Βέβαια, όχι όλα τα παιδιά είναι όπως τα μάτια. Λοιπόν, θα τους πάρουμε ένα φυσικό θαλάσσιο σφουγγάρι και να τους μάθουμε και αυτό θα πλένονται. Ειδικά εδώ στα στράγα τους. Εδώ. Αρχίζουν να πλένονται. Είναι μαλακό. Αυτό είναι και στα παιδιά. Αυτά είναι για τις στέρνες. Μόνο για τις στέρνες. Βέβαια υπάρχει και η ράσπα. Μπορούμε να βρέχουμε λοιπόν λίγο τη ράσπα. Και ιδιαίτερα για σκασμένες φτέρνες να προσέχουμε πώς τις τρίβουμε. Όταν είναι σκασμένες πολύ οι φτέρνες εδώ κάνουμε κάθετες κινήσεις έτσι. Όχι να παίρνουμε αν δεν ξέρουμε τη σκληρή μεριά της ράσπας και να αρχίσουμε να γζέρνουμε λίγο το πόδι. Στο σπίτι λοιπόν θα κάνουμε μόνο ή προς τα πάνω ή προς τα κάτω όπως μας βολεύει. Μία μεριά. Υπάρχουν βέβαια και οι πέτρες. Με τη μαλακή πλευρά της ράσπας. Με τη μαλακιά, ναι. Μην κοιτάς και επαγγελματίες θα το κάνουμε όπως ξέρουμε εμείς λογικά, έτσι. Ωραία. Τώρα, οι σκασμένες φτέρνες οφείλεται στην κληροδερμία. Υπάρχουν βέβαια, έχω βρει και αυτό. Κοίτα να δεις τι ωραίο. Τι είναι. Τώρα θα τρελαθείς. Άνοιξε το. Άνοιξε το να δεις. Δεν θα σ' αγαπάω. Αυτό τι είναι. Ποιος μ' αγαπάει. Ο Στέλιος. Ναι, και εγώ τον αγαπάω. Να περιμένει ένα λεπτάκι λοιπόν. Το βάζω. Κάτι ωραίο περίμενε. Κοίταξε να δεις λίγο τι γίνεται. Είναι κρέμα με γουρτσάκι. Άρα τι κάνουμε. Κοίτα εδώ για τις σκασμένες φτέρνες. Κοίτα τι ωραίο που είναι. Στρογγυλά. Όποιος δεν μπορεί να κάνει ράσπα, όποιος δεν μπορεί να κάνει λίγο με την πέτρα, τουλάχιστον να έχει ένα βουρτσάκι να κάνει απολέπιση. Να φύγουν τα νεκρά. Κάτω μόνοι σου να δεις. Πού? Είναι ενσωματωμένο, θα σε φτέρνω. Κοίτα τι ωραίο που είναι. Μ' αρέσει που δεν τα βαριέσαι. Δεν είναι στη δουλειά, άρα. Οπότε αυτό μέχρι να το απορροφήσει το δέρμα μας, κοίταξε τι ωραίο που γίνεται. Απαλό. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό δεν είναι αρκετά σκληρό. Είναι σκληρό. Είναι για βαριές περιπτώσεις. Είναι για βαριές περιπτώσεις. Πάρα πολύ ωραία. Έχει τελειώσει ο χρόνος μας. Το έχω καταλάβει. Τέτα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλάκια πολλά. Την πρώτη τηλεθεάτρια που θα πάρει τηλέφωνο. Δώσε 10 δώρα. Είναι 10. Οι πρώτες 10 λοιπόν παίρνουν δώρο από την 10. Τι παίρνουνε? 10 peeling σώματος. 10 peeling σώματος με πολύ περίεργα. Ένα χειροκρότημα για τη Λάρα του 10 μας. Ευχαριστούμε πολύ. 2-10-66-39-200. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, διότι έχει έρθει ήδη η Ντέζη. Μου στέλνετε μηνύματα και μου λέτε μπα, πώς σκέφτεσαι στην εκπομπή